Yo! What's up guys? Nick the Greek. Και συγγνώμη γι' αυτό. Και όπως βλέπετε, ναι, γιατί έστειλε μήνυμα του Χρήστο, όλοι το σχολιάζανε. Είπα και εγώ why not. Why not guys? Θα απλά βάλω το intro, δεν θα κάνω τίποτα, δεν θα βάλω με τραβέμε. Δεν το βαρκούμε να κάνουμε τι. Sorry. Έχετε νομίζω έβαλα ένα βίντεο, αλλά έκανα το ακύρωση μεταφόρτωση γιατί έκανα μια μαλακία. Ήταν ανέβαινε χωρίς ήχο. Και χέστε πάμε. Γιατί έστελες. Ναι, δάμε, θέλει να με κοστάρεις λαλίτη, θέλει να με άψεις τώρα, να σου πέψω από ούλα, ρε, αμίσο. Άντε να μην πω. Ναι, δάμε τούτη η ηλίθεια, κρατάει την κάμερα, θα κάνω ένα άλλο βίντεο, να δείξω, κρατάει κάμερα και σαν την κρατάει, φανταστείτε το. Κρατάει κάμερα και φωνάζει 5! 5 είναι οι ώρες σου! Και ότι θα κάνω ένα post μαζί με post μου βίντεο, γιατί κάτι πρέπει να κάνω. Έλα, επιστρέψα! Πες ώρες καρατάλε, τι δεν στέλνεις με νέμα! Ναι, να είσαι τώρα στο τέλος, μια φωνάζε το έξι. Νέκα! Εμάς, λαλί, τούτο δεν είδα. Δεν προλέζει και παρέλνεις, πάει από ξυλοντίνο ρε, ξύλο, πες τάρτη, άντε. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο, guys. Ναι, είδατε τη βία που έχουν στο σχολείο, ρε τιόλε. Και τέλος πάντων, κάνε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε την επόμενη φορά.